Hyped, είσαι hyped. Είμαι hyped να πολεμήσω τους Δεν ξέρουμε καν ποιος είναι, δεν ξέρουμε γιατί έχει. Τώρα το έχουν βάλει update. τώρα. Α, τρίγωνο για spawn. Ναι. Ωραία, Τάσο που είσαι. Α, ναι, Τάσο, κοίτα μπροστά. Εσύ είσαι αυτός. Εγώ είμαι. Hello. Πώς πηδάω. Α, όχι, κάτσε εδώ. Λοιπόν. Άκουσε με. Επόμου, arm. Παραποδά, arm. Επόμου, arm. Παραποδά. Είσαι έτοιμος. Είμαι έτοιμο. Είμαι έτοιμος. Ο εχθρός είναι μπροστά. Επόμου, arm. Παραποδά, arm. Ωραία. Ω, μαλάκα. Άκου. Because let's go and just put your little stabby thingy and let's just run in the middle, yeah? Χεντίδα που θα φάει, κοίτα. Και λίγο έτσι. Έτσι. Αστόχησα. Λοιπόν, θα κάνω πολεμική κραυγή για να τους τρομάξω, εντάξει. Ωραία. Πες τους να ανοίξουν τώρα τις πύλες. Open the door now. Τι γίνεται ρε μαλάκα, τώρα θα πεθάνε, επειδή είμαι. Κοίτα. Please να παίξουμε. Μαλάκα δεν πήραμε. Αυτός παραδίνεται. Πυροβόλα τον. Θέλω να δοκιμάσω κάτι. Μ' ακούς το game? Ναι. Μ' ακούς? Όντως. Νομίζω. Κάτσε. Για πήγαινε. Περίμενε. Hey, fuck you, mate. Πού είσαι ρε? Πού είναι το πίσω? Compramos carro. Έλα λίγο σε παρακαλώ. Έλα, τι. Πόσο μηνών είναι? Εντάξει, μαλάκα, ξέρεις, είναι τώρα. Αρχίζει να περπατάει, κάτσε να σου δείξω. Το όνομά του? Α, δεν μπορώ να το αφήσω. Γιάννης. Έφυγε ο Γιάννης. Πάει τον μπούλα, έφυγε. Όχι. Τι αυτό? Τι αυτό, μαλάκα? Τάσο, αυτό είναι grenade. Πάτα U. Πάτα U. Ναι, πάτα. Ναι. Άντε χάμι του ρε! Άντε χάμι του! Και δεν θα με σταματήσει κανένας. Τι κάνεις! Γιατί σκότωσες! Πού είναι ο Γιώργος? Πού είναι ο Γιώργος? Πάρε κανονόμπαλες. Τι να τις κάνεις ρε ηλίθιε? Να τις πετάξω. Πάρτε κανονόμπαλες! Είστε για το βούτσο! Λοιπόν, ακούστε πώς θα πάμε. Παιδιά, είναι από εκεί. Sneaky. Ωραία, sneaky. Δεν θέλουμε κάτι πολύ σοβαρό. Όχι! Μόλις σε είδα, αυτός δεν είσαι. Ναι, Σε κάνω τι είπα. άντε γάμιστα. I wanna fight for Pakistan. Γιώργο, πολεμική κραυγή Γιώργο. Put the knife down, man! Sir, put the knife down! Put the knife down, sir! Put the knife down, sir! Put the knife down! Ένα το αριστερό! Ένα το αριστερό! Ένα το αριστερό! Ένα το αριστερό! Ένα και τα δυο! Δυο! Πάμε! Guys! Guys, stop fighting! Gay. You're gay. You're the one who liked it. What? I didn't like it. I was just doing it for my country. Okay. Did it for the United States. Μαλάκα! Βγάλε με από εδώ! What the fuck is going on?
Άνοιξε! Και πες μου,